Ένεκα η φιλανθρωπία, βλέπετε. Αναγκάζομαι να μοιράζω διάφορα βοηθήματα ως γνωστόν δια τα περαιτέρω. Πολύ πτωχολογιά στον Πίθουλα. Γι' αυτό άλλωστε ήρθα να κατοικήσω εδώ, για να βοηθώ τους καημένους τους πτωχούς. Εσείς κατοικείτε εδώ εξ ανάγκης? Τι να κάνουμε, μαντάμ, δεν είμαστε όλοι πλούσιοι. Θα μου βάλετε ένα ψαράκι? Αμέσως, Σωτηράκη, έλα, τα ψαράκια της κυρίας Τσίπρα. Καλά, τι μιαουκά, 5 μαριδούλες εκεί, αλλά να είναι φρέσκες. Ολόφραστες, κυρία. Ολόφραστες. Αστείο μου φαίνεται το πράγμα. Ψαράκια τρώει το σκυλάκι σας. Θα είναι διασταύρωσης με γάτα. Πώς είναι δυνατόν, μαντάμ, να γίνει σκύλος με γάτα διασταύρωσης? Δεν είναι δυνατόν. Πώς γίνεται, σε περιπτώσεις τεράτων. Εννοείται δηλαδή την μπουμπού μου ότι είναι τέρας? Α, το πουλάκι μου. Το σκυλάκι μου, μαντάμ, τρώει μόνο μπιφτεκάκια. Τα ψαράκια τα παίρνω και την ψιψίνα μου. Α, πείτε μου έτσι. Ώστε και ψιψίνα. Και σιαμαία, μάλιστα. Κολλημένη. Πώς είπατε? Ως γνωστόν τα σιαμαία είναι κολλημένα. Εννοείται τις αδερφές σιαμαίες, αλλά δεν πρόκειται για αυτές. Πρόκειται για τη γάτα μου. Αστιεύομαι. Και τι γενεολογίες είναι το σκυλάκι σας? Περκινουά? Πεκινουά θέλετε να πείτε? Το ξέρω, αλλά τα λέω έτσι για να τα πειράζω τα καημενούλια. Πάντως αυτά είναι πολύ νοήμων ζώα. Νοήμων. Μόνο να το ταΐζετε λιγάκι για να μεγαλώσει. Μα δεν πρόκειται να μεγαλώσει άλλο, μαντάμ. Είναι πταμινίτικο? Όχι, μαντάμ. Η ράτσα του είναι τέτοια. Καταλαβαίνω, είναι μπασμένα αυτά. Εγώ πάντως προτιμώ άλλες κατηγορίες. Στο σπίτι του μπαμπά είχαμε ένα τσίφτερ. Τσίφτερ? Εννοώ περί κυνήγι. Πηγαίνατε και για κυνήγι? Φυσικά. Εσείς δεν πηγαίνετε. Αλλά μανιώδης κυνηγός ήταν ο καημένος ο μπαμπάς. Αφού να σκεφτείτε, πήγαινε στη ζούγκλα και κυνηγούσε λέοντες. Μη μου πείτε. Παναγιωτάκη, φέρε αύριο να χαρίσουμε στην κυρία ένα τομάρι λέοντες, μιας και γνωριστήκαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, Σωτηράκη, δώσ' τα ψάρια της κυρίας Τσίπρα. Έτοιμα? Έτοιμα, κύριε, έτοιμα. Ορίστε, τα καλύτερα σας βάλαμε. Αλίμονο. Πώς θα ξανάρθω να ξαναψωνίσω πάλι από εσάς? Ευχαριστούμε πάρα Άμα δεν πολύ. είναι φρέσκα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία μου, χάρηκα πάρα πολύ. Παρομοίως. Πάτε στο καλό. Χαίρετε. Γεια σας, το καλό. Έλα, πουλάκι μου, φέρνει να κάνουμε μπιφτεκάκια. Μ' άρεσε σου. Μου εξηγήσεις ήταν αυτό για τα λιοντάρια, για τα τομάρια που είπες της γυναίκας, Μα ήρθε εδώ η Σαχλή να μου κάνει φιγούρα με το σκυλάκι της. Σκοπάνισα κι εγώ ένα λιοντάρι στο κεφάλι και ησύχασε. Μα σου είπε τίποτα, μωρέ, η γυναίκα σε πείραξε? Βεβαίως, καθότι ξυπασμένη. Και εγώ, Παναγιωτάκη, δεν μπορώ τους ξυπασμένους. Και σε περικαλώ, Παναγιωτάκη, θέλω κατεπηγόντως σκύλο. Και μάλιστα περκινουά. Με τις παραξενιές σου ο κόσμος πως γελά, τα γάλλικα σαν λες τα παρδαλά. Μετά με το βλάξτο και ζαργάνα και γλωσσού κι όλοι τα κάνουνε μαντάμ σου. Χαίρετε. Σας έπεισε αυτό στην αυλή μου. Καλώς τη μαντάμ Σουσού, την καλή μας γειτόνισσα. Α, δικό μου είναι. Μερσή, μαντάμ Πανωρέα. Πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Βολτίτσα, μαντάμ Σουσού. Απογευματινών προμενάντ. Πώς το είπατε? Αγοράστε και καμία γαλλική εγκυκλοπαίδεια να μάθετε πτωχούλες. Au revoir. Ωραία μου πουλάκια και λαϊδίστε, τραγουδίστε, λαϊδίστε, τραγουδίστε τον ωραίο σας σκοπό. Και λαϊδίστε, τραγουδίστε τον ωραίο σας σκοπό. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Τι είναι η ζωή, ρε? 0. Γεια σου, ρε Τζόρτζο. Εβίβα τον Άκη μου. Εβίβα. Έλα, μαέστρο. Όπα. Υπάρχει Θεός, ρε?
Α, εγώ λέω υπάρχει. Υπάρχει. Εντάξει υπάρχει. Είναι δίκαιος ρε. Εγώ λέω είναι. Είναι. Εντάξει ρε. Είναι. Και το λοιπόν, πώς δηλαδή το ανέχετε? Εγώ μένα μου βγαίνει η γλώσσα 2 πύχες για να οικονομήσω τον επιούσιο. Ο δε άλλος να έχει ξαπλώσει την αρίδα του και να ζει μαχαραγιάς. Με τον παρδόν δηλαδή. Απάντησε. Διότι αν είναι δίκαιος καθώς λες, δεν θα έπρεπε να ρίχνει και μια ματιά στο βούθουλα? Τι λέτε. Με μας ασχολείται ο Θεός. Με ποιο θα ασχοληθεί περικαλώ? Τι λέτε μου, τρελαθήκατε, τι είναι ο Θεός, τον πέρασε το Θεός. Ο Θεός είναι εκεί ρε ψηλά, στον ουρανό και έχει να κουμαντάρει μιλιούνια αστέρια και πίσω από τα αυτά άλλα πόσα και πίσω από τα άλλα πόσα, το οποίο δηλαδή αμέτρητα και θέλουνε κουμάντο, το φαντάζεσαι, να ξεκινήσουν από εδώ, να πάνε εκεί και να μην πέσει τόνα πάνω στ' άλλο. Άντε βίβα. Γεια σου κύριε